Είμαστε στο Melody of Taste with Πελοπίδα, το κοτέτσι του και με την Αλβίνα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε καινούριοι φίλοι, ελπίζω να είστε καλά και πάμε να σας πω τι θα έχουμε σήμερα. Σήμερα θα έχουμε καλοκαιρινούς, νοστιμότατους ντοματοκεφτέδες με πιο απλό τρόπο που υπάρχει. Χωρίς αυγά, χωρίς τυρί, μόνο με τα πιο προσιτά υλικά που είναι τρία. Λοιπόν, τρία νομίζω, τα βασικά υλικά. Και για να μην πολυλογούμε πάμε να σας πω τα υλικά για να ξεκινήσουμε να το φτιάχνουμε. Φύγαμε. Και πάμε να σας πω τα υλικά. Λοιπόν, εδώ έχω 250 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Και έχω 8 πομοντόρια, είναι περίπου 800 γραμμάρια. Αν θα πάρετε 1 κιλό ντομάτες, θα πάρετε μισά τα κρεμμύδια. Οπότε, εγώ έχω 8 πομοντόρια. Γιατί πήρα τα πομοντόρια? Γιατί έχει περισσότερη σάρκα παρά το ζουμί. 8 πομοντόρια λοιπόν, 4 μεγάλα κρεμμύδια, ένα μικρό ματσάκι μαϊντανό, πάπρικα γλυκιά και καυτερή, ρίγανη, μαύρο πιπέρι, ανθό σαλατιού, λάδι και ηλιέλαιο για το τηγάνισμα. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Για να τρίψουμε τις ντομάτες θα βάλω ένα μπολ, πάνω στο μπολ ένα σουρωτήρι και θα το τρίψω σε χοντρό τρίφτη χωρίς να το ξεφλουδίζω, γιατί θέλω τη φλούδα, γιατί εμπεριέχει την πικτίνη η οποία θα μας βοηθήσει. Λοιπόν, και αρχίζω και τα τρίβω. Γιατί βάλαμε το σουρωτήρι? Για να φεύγει ο χυμός, να πηγαίνει κάτω και εδώ να έχουμε μόνο τη σάρκα. Αν θα χρειαστούμε στη διάρκεια το χυμό, θα το προσθέσουμε . Αν σας μένει λίγο φλούδα στα χέρια, την πετάτε. Είπαμε χρειαζόμαστε, αλλά όχι φανατικά. Λοιπόν, τρίψαμε τις ντομάτες. Δεν χρειαζόμαστε άλλο τον τρίφτη και βλέπετε ότι η σάρκα είναι μέσα στο σουρωτήρι και έτσι όπως είναι την βάζουμε σε άλλο μπολ που θα ανακατέψουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά. Βάζουμε αυτό εδώ. Ωραία. Εδώ έχει μαζευτεί ο χυμός. Δεν τον πετάμε προς το παρόν, γιατί μπορεί να το χρειαστούμε. Και πάμε να συνεχίσουμε. Τώρα πρέπει να ετοιμάσουμε το κρεμμύδι μας, το οποίο θα ψιλοκόψουμε. Όσο γίνεται πιο ψηλό.
Το προσθέτουμε και αυτό στις ντομάτες. Βέβαια, αν δεν σας αρέσει πολύ το κρεμμύδι, μπορείτε να κάνετε λιγότερο. Τελειώσαμε και με το κρεμμύδι. Τώρα θα κόψουμε και το μαϊντανό. Υπάρχουν βέβαια, ξέρετε, πάρα πολλές συνταγές για τους ντομάτοκεφτέδες. Βάζουν και φέτα, βάζουν και κίτρινο τυρί, βάζουν και αυγά. Πάρα πολλές παραλλαγές. Εμείς όμως είμαστε των παραδοσιακών γεύσεων. Λοιπόν, μαϊντανό. Λοιπόν, αφού έχουμε βάλει την ντομάτα τριμμένη, ψιλοκομμένο κρεμμύδι, μαϊντανό, προσθέτω πάπρικα γλυκιά και πάπρικα καυτερή. Μαύρο πιπέρι, ρίγανη, και 2 κουταλιές ελαιόλαδο. Επίσης προσθέτουμε ανθό σαλατιού και αρχίζουμε και προσθέτουμε σιγά σιγά το αλεύρι και ανακατεύουμε. Πρέπει να φτιάξουμε ένα χυλό, όχι πολύ σφιχτό και ούτε πολύ αραιό. Γι' αυτό αφήσαμε και το χυμό της ντομάτας. Αν το μείγμα μας θα είναι πολύ σφιχτό, θα το αραιώσουμε λίγο με χυμό ντομάτας, ή αν θα είναι πολύ αραιό, θα το προσθέσουμε λίγο αλεύρι παραπάνω από αυτά τα 250 που έχω πει στην αρχή. Θα δοκιμάσουμε βέβαια και το αλάτι και το πιπέρι. Λοιπόν, νομίζω ότι δεν χρειάζεται να προσθέσουμε ούτε παραπάνω αλεύρι, αλλά ούτε παραπάνω και το χυμό. Πρέπει να σχηματίζονται όταν πέφτουν από κουτάλι στο τηγάνι. Πρέπει να σχηματίζονται και φτέδες. Λοιπόν, να δοκιμάσω και το... Δεν χρειάζεται τίποτα απολύτως. Και το αλάτι είναι καλά. Και το πιπέρι είναι καλά, οπότε αρχίζουμε και τα τηγανίζουμε. Βάζουμε λοιπόν ένα μεγάλο τηγάνι. Εγώ βάζω ηλιέλαιο. Εσείς, αν σας αρέσει να τηγανίζετε με ελαιόλαδο, κάντε με ελαιόλαδο. Βάζουμε μπόλικο
και αφήνουμε να ζεσταθεί. Λοιπόν, αφού έχει ζεσταθεί το λάδι μας, βάζουμε, εγώ πήρα ένα λίγο πιο μεγάλο κουτάλι από το κανονικό που τρώμε σούπες και παίρνω μία ποσότητα και βάζω. Τώρα εσείς αν θέλετε να κάνετε μικρότερους θα κάνετε μικρότερους, εντάξει. Και περιμένουμε 3-4 λεπτά και μετά θα τις γυρίσουμε. Λοιπόν, πέρασαν 3 λεπτά και τώρα θα τους γυρίσουμε. Βλέπετε πόσο ωραίοι είναι. Παίρνουν πολύ ωραίο χρώμα. Άλλα 3 λεπτά και από την άλλη μεριά. Εδώ έχω ετοιμάσει ένα πιάτο με απορροφητικό χαρτί για να τους βάλουμε, για να τραβήξει λίγο λάδι το χαρτί και μετά θα το βάλουμε σε πιατέλα. Λοιπόν, πέρασαν άλλα 4 λεπτά, δείτε πως είναι. Απίστευτο άρωμα έχει τώρα η κουζίνα μου, απίστευτο. Και θα βάλουμε τώρα τη δεύτερη δόση. Θα κατεβάσω λίγο τη φωτιά. Εύχομαι να τα αγαπήσετε, να τα φτιάξετε, να πείτε μία πήρα ένα ούζο στην ΙΑ μου. Περιμένουμε άλλα 3-4 λεπτά. Αφού το γυρίσαμε, άλλα 4 λεπτά και από την άλλη μεριά. Βγάζουμε και αυτά. Βλέπετε ότι δεν πίνουν πολύ λάδι. Δεν έχω προσθέσει λάδι από την ώρα που τα τηγανίζω. Και τώρα θα βάλω την τρίτη δόση. Δεν πίνουν πολύ λάδι, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ούτε έχουν πολύ λάδι μέσα. Είδατε πόσα βάλαμε. 2 κουτάλες. Δηλαδή ένα σφινάκι ελαιόλαδο.
Γυρίζουμε. Λοιπόν, και τώρα θα φτιάξουμε dip γιαουρτιού για να συνοδέψουμε τους ντοματοκεφτέδες μας. Λοιπόν, εδώ έχω ένα κεσεδάκι γιαούρτι στραγγιστό, 5%. Θα βάλω μέσα μισό κουταλάκι σκόνη σκόρδο, ένα κουταλάκι του γλυκού μουστάρδα, ένα κουταλάκι του γλυκού μέλι, μερικές σταγόνες λεμόνι, δεν χρειάζεται πολύ για να μην ξυνίζει. Θα κόψουμε μερικά κλωναράκια δυόσμου. Λίγο αλατάκι και θα το ανακατέψω. Δοκιμάζουμε και προσθέτουμε αυτά που νομίζουμε ότι χρειάζονται ακόμα. Εγώ νομίζω ότι δεν χρειάζεται τίποτα απολύτως. Μια χαρά είναι και πάμε τώρα να σερβίρουμε τους ντοματοκεφτέδες μας μαζί με dip γιαουρτιού. Θα το σερβίρω σε ένα τέτοιο πιάτο. Βάζουμε μέσα το γιαούρτι μας. Και γύρω γύρω θα βάλουμε τους ντοματοκεφτέδες μας με αυτόν τον τρόπο. Δείτε πόσο όμορφη, λαχταριστή είναι. Φυσικά μπορείτε να το βάλετε με όποιο τρόπο σας αρέσει. Και θα βάλουμε ένα φιλαράκι εδώ το δυόσμο και ορίστε. Λοιπόν, φίλοι μου, αυτό το αριστούργημα φτιάξαμε σήμερα. Καταπληκτικούς ντοματοκεφτέδες νηστίσιμους. Φτιάξαμε βέβαια και ένα dip από γιαούρτι που δεν είναι νηστίσιμο, αλλά αν δεν νηστεύει κάποιος στο σπίτι, πολύ ευχαρίστως να το φάει και με γιαούρτι. Εσείς που νηστεύετε θα το φάτε σκέτα. Λοιπόν, ελπίζω να
αγαπήσετε τη συνταγή, αν δεν την ξέρετε ακόμα. Λοιπόν, και να τα μοιραστείτε με τους φίλους σας και τις φίλες σας για να μάθει περισσότερος κόσμος τη συνταγή. Αν φτάσετε μέχρι εδώ και δεν έχετε κάνει ακόμα εγγραφή, παρακαλώ κάντε εγγραφή, πατήστε το καμπανάκι, πατήστε ένα like, γράψτε μου σχόλιο και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Σας εύχομαι καλή εβδομάδα, πλησιάζει μεγάλη γιορτή της Παναγιάς και να μας σκεπάσει όλους αγάπη, αλληλεγγύη και πολύτιμη υγεία. Σας φιλώ, καλή εβδομάδα. Γεια σας.